I now have a 300-day streak on Duolingo. I still probably can't use my real voice since I have a small cough, so I use the AI for now, but let's dive in the video. SRY, I don't wanna update, thank you very much Duo. Το ροζ σινεμά. Το ροζ σινεμά. Το νερό. Το βάζω. Το νερό. Το νερό. Υψηλόν. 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 Η. Χ. Ρύζι. Βάζω. Γυναίκα. Ροζ. Ναι. Ροζ. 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 Ναι. Βάζω. Ροζ. Ναι. Το καρότο με νερό. Το καρό με νερό. Μαμά είναι ο Νίκος. Μαμά. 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 Είναι ο μικρόν Νίκος. Η Μαρία είναι αρχιτέκτονας. Η Μαρία είναι αρχιτέκτονας. Τος. Γος. Είναι η μαμά. Είναι πι. Η Άννα και ο Νίκος. Η τα πι. Η τα Άννα και ο μικρόν Νίκος. Μη. Μη. Ο άντρας είναι ο Νίκος. Πι. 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 Άννα. Όχι. Πι. Μαρία. Ο άντρας είναι ο Μάρκ.